Φίλες και φίλοι, γεια σας από τα στούντιο του Ορφέας Web TV. Στην εκπομπή Υποψήφοι Βουλευτές. Εσύ, καλεσμένη στη σημερινή μας εκπομπή είναι κυρία Λαμπροπούλου Κασάνδρα, υποψήφια βουλευτής νομού Αργολίδος. Κυρία Λαμπροπούλου, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκπομπή. Κύριε Κανελόπουλε, τιμή μου που βρίσκομαι και πάλι στην εκπομπή σας. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Να είστε καλά. Κυρία Λαμπροπούλου, το θέμα μας, το σημερινό, είναι τρεις έννοιες. Ευτυχία, ευδαιμονία και υγεία. Θα ήθελα να μου πείτε καταρχάς αν η ευτυχία και ευδαιμονία είναι έννοιες με την ίδια σημασία ή όχι. Κύριε Κανελόπουλε, θα ήθελα πριν απ' όλα να αποδείξω ότι υπάρχει διαφορά μεταξύ, δεν είναι ίδιες έννοιες, υπάρχει διαφορά μεταξύ ευτυχίας και ευδαιμονίας. Όμως, όπως πάντα κάνω αρχικά, πρέπει να αναλύσουμε τι σημαίνει ευτυχία και ευδαιμονία και στη συνέχεια να καταλάβουμε γιατί αυτές οι δύο έννοιες έχουν σχέση και με την υγεία μας. Η λέξη ευτυχία, λοιπόν, αποτελείται από το «ευ», που σημαίνει δίκαιο, και τη λέξη τύχη. Δηλαδή, αυτό σημαίνει δίκαιη τύχη ή αλλιώς καλή τύχη. Αλλά καλή όμως, εδώ πρέπει να σας διευκρινίσω ότι στη δημιουργία δεν υπάρχει καλό και κακό, αλλά δίκαιο και άδικο. Άρα το «ευ» δεν σημαίνει καλό, σημαίνει δίκαιο. Και γιατί δεν υπάρχει καλό και κακό, αλλά δίκαιο και άδικο? Γιατί αν το καλοσκεφτείτε, αυτό που μερικές φορές εμείς οι άνθρωποι το θεωρούμε καλό, το ίδιο ακριβώς πράγμα όταν βρεθούμε σε άλλες συνθήκες μπορεί να το χαρακτηρίσουμε κακό. Άρα το καλό και το κακό είναι κάτι υποκειμενικό, που περιστασιακά το χαρακτηρίζουμε άλλοτε καλό και άλλοτε κακό, κατά το δοκούν, όπως μας συμφέρει δηλαδή. Γιατί αν ως δείγμα να σας αναφέρω σκοτώσεις έναν άνθρωπο, ας πούμε, χωρίς να σου έχει κάνει τίποτα, αυτό η κοινωνία το ονομάζει κακό, έτσι δεν είναι? Αλλά αν στον πόλεμο σκοτώσεις έναν εχθρό, η κοινωνία το ίδιο πράγμα ακριβώς, δηλαδή την ανθρωποκτονία, την ονομάζει καλό και σε ανακηρύσσει και ήρωα μάλιστα, επειδή σκότωσε έναν άνθρωπο. Άρα η λέξη καλός ή κακός είναι εντελώς υποκειμενική. Επομένως είναι ανύπαρκτες αυτές οι έννοιες στο σύμπαν και σε ολόκληρη τη δημιουργία. Συνεπώς, λανθασμένα θεωρώ ότι τις χρησιμοποιούμε. Άρα, πιο σωστό είναι να χαρακτηρίσουμε μια κατάσταση ως δίκαιη ή άδικη. Βλαβερή δηλαδή ή μη βλαβερή. Και όχι καλή ή κακή. Και τι είναι δίκαιο, κυρία Λαμπροπούλου? Δίκαιο είναι πάντα αυτό που είναι συμβατό με το αληθινό δίκαιο της δημιουργίας. Αυτό που ωφελεί δηλαδή τη δημιουργία και όλα τα δημιουργήματα. Το δίκαιο της δημιουργίας είναι αυτό που ετάχθη στους ανθρώπους, κύριε Κανελόπουλε, και σε όλα τα δημιουργήματα, πριν καν ενσαρκωθούν και έρθουν στον κόσμο αυτόν εδώ για να ζήσουν. Άρα, αποδείξαμε ότι ευτυχία είναι η δίκαιη τύχη και όχι καλή τύχη, γιατί καλό και κακό δεν υφίσταται, δεν υπάρχει. Αλλά υπάρχει δίκαιο και άδικο. Άρα, μας αναλύσατε στο πρώτο μέρος της έννοιας, που είναι το «ευ», δηλαδή το δίκαιο. Όχι καλό, δηλαδή, όπως το γνωρίζουμε. Το «ευ» γνωρίζουμε μέχρι τώρα καλό. Εσείς μας λέτε ότι στην ακριβιά του είναι το δίκαιο. Πάμε τώρα λοιπόν να μας αναλύσετε και το δεύτερο σκέλος της λέξης ευτυχία, που είναι η τύχη. Τι σημαίνει η τύχη? Μάλιστα. Η λέξη τύχη επίσης είναι μια ανύπαρκτη έννοια για τη δημιουργία. Και θα σας αποδείξω το γιατί. Γιατί πολύ απλά η δημιουργία, όταν έφτιαξε όλα τα δημιουργήματα, έδωσε σε όλα απλόχερα, με άπειρη αυθονία, ίσες δυνατότητες να απολαμβάνουν ένα αθάνατο δίκαιο, γιατί όλα τα δημιουργήματα είναι αθάνατα. Αυτό που βλέπουμε εμείς σαν θάνατο είναι απλά η μετάβαση της συνειδητότητάς μας σε μια άλλη διάσταση που περιμένει και προετοιμάζεται για να ξαναενσαρκωθεί. Το λουλούδι, για παράδειγμα, έρχεται και παρέρχεται πάντα το ίδιο όμοιο. Φυτρώνει εκεί που υπήρχε και το προηγούμενο, έτσι δεν είναι? Όπως και ο άνθρωπος ενσαρκώνεται, έρχεται και παρέρχεται ενσαρκωμένος από τους προγόνους του, στο παρόν του και στους απογόνους του. Πάντα κατά ομοίωση, φέροντας την ίδια γραμμή αίματος. Άρα το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον του είναι το ίδιο και το αυτό. Η ίδια συνειδητότητα ενσαρκώνεται πολλές φορές σε άλλο σώμα. Είναι ουσιαστικά η ολότητα της αέναης παρουσίας του
Άρα είναι η ίδια η αθανασία της συνειδητότητάς του. Αυτό είναι ο άνθρωπος. Και αυτό συμβαίνει σε όλα τα δημιουργήματα, κύριε Κανελόπουλε. Ακόμα και οι πέτρες, θα έλεγα, έχουν αθανασία ως δημιουργήματα. Δεν είναι ποτέ η ίδια μια πέτρα ή ένα βουνό, αλλά υπάρχει εκεί από πάντα για πάντα. Επομένως, σε όλα τα δημιουργήματα έχει δοθεί με άπειρη αυθονία η ισοζυγία των δυνάμεων και των δυνατοτήτων, ώστε να ζει και να απολαμβάνει το δίκαιο του άφθονα, χωρίς φθόνο δηλαδή και απεριόριστα. Όμως η κατασκευασμένη ανύπαρκτη έννοια τύχη είναι σαν να σου λέει ότι η δημιουργία δεν σου έταξε ίσες ευκαιρίες, αλλά θα πρέπει να κάνεις κάτι για να τύχεις, να πετύχεις δηλαδή με κάποιον τρόπο να πάρεις κάτι από μια δίθεν απαγορευμένη αυθονία. Λες και η αυθονία στο σύμπαν, το άπειρο, είναι απαγορευμένη. Μα και εσύ ο ίδιος είσαι κατασκευασμένος με άπειρη αυθονία, αν κοιτάξεις και δεις πόσο πολλά είναι τα κύτταρά σου, φερειπίν. Πώς είναι δυνατόν? Δηλαδή είναι σαν να προσβάλλεις τη δημιουργία και τον υπέρτατο νου που σε κατασκεύασε και σαν να το αποδίδεις στην κατηγορία ότι διακατέχεται, λέει, από μία δίθεν μιζέρια, ότι δίθεν δεν θέλει να σου δώσει κάτι που ζητάς, αλλά θα πρέπει να είσαι τυχερός για να το πάρεις. Μόνο βέβαια άμα του δώσεις υποταγή και χρήμα ή οτιδήποτε άλλο. Μα είναι δυνατόν ο υπέρτατος νους που σε κατασκεύασε να έχει ανάγκη από όλα αυτά, από τη στιγμή που σε έπλασε ορκισμένο στην ελευθερία σου και σε έκανε ελεύθερο όν εξ αρχής? Εσύ μόνος σου την έχασες την ελευθερία σου. Όλο αυτό, κύριε Κανελόπουλε, είναι μια πουτοπώνηρη εφεύρεση του καθεστωτικού μορφώματος μέσα στο οποίο ζούμε επί χιλιάδες χρόνια, που μας πέρασε στις συνειδήσεις μας την έννοια της τύχης και της ευτυχίας, έτσι ώστε να μας έχει στο χέρι και να μας ελέγχει, ώστε να είμαστε εξαρτημένοι από τα ιερατεία, από τα δόγματα, τις ιδεολογίες, τα κόμματα και να μας εκμεταλλεύεται, είτε οικονομικά είτε συνειδησιακά. Για να σας το δώσω πιο απλά να καταλάβετε, είναι όπως όταν παίζεις, ας πούμε, ένα τυχερό παιχνίδι, όπως το Τζόκερ, και παρακαλάς να τύχεις κάτι, δηλαδή το χρηματικό ποσό που δεν έχεις. Όμως, αν το τύχεις, θα το έχεις μόνο εσύ ή έστω και μερικοί άλλοι άνθρωποι που πιθανόν να το τύχουν και εκείνοι. Και θα ευημερείς μόνο εσύ και αυτοί οι λίγοι. Αυτό είναι η τύχη. Μόνο για τους λίγους δηλαδή. Το καθεστώς, κύριε Κανελόπουλε, έχει βάλει σε μια διαδικασία να νομίσεις ότι αυτό το χρηματικό ποσό που μπορεί να τύχεις και να πάρεις είναι κάτι που στο δίνουν επιλεκτικά ως επιβράβευση κάποιες δυνάμεις του σύμπαντος, αν είναι δυνατόν, και που νομοτελειακά δεν ανήκει σε όλους, αλλά μόνο στους καλούς. Και βέβαια καλός είναι αυτός που σε έχουν πείσει ότι είναι σύμφωνα με τα πρότυπα του καθεστώτος. Ενώ στην πραγματικότητα ο πλούτος ανήκει πράγματι σε όλους, όπως και όλα τα υλικά και τα μη υλικά που βρίσκονται στο σύμπαν, που είναι όλα για όλους. Και όλοι θα πρέπει να την κάνουν το ίσο μερίδιο, γιατί ο πλούτος από την ίδια τη δημιουργία είναι δοσμένος ισομερός σε όλους. Αφού όλοι είμαστε παιδιά του δημιουργού, είναι δυνατόν ένας πατέρας να δίνει σε ένα παιδί και σε ένα άλλο να μην δίνει? Τότε είναι σαν να υποτιμάμε τον πατέρα μας, ότι δεν είναι δίκαιος. Αλλά είναι προσβολή για τη δημιουργία να λέμε ότι δεν τα έδωσε όλα ίσα και με άπειρη αυθονία, όσο άπειρο είναι και το σύμπαν. Όμως, μας πέρασαν αυτή την αντίληψη της τύχης και μας κρατάνε δέσμιους αυτής της αντίληψης, κύριε Κανελόπουλε. Αυτή η αντίληψη μας σωθεί να κάνουμε απίθανα πράγματα, προκειμένου να τύχουμε για τον εαυτό μας μόνο κάποια πράγματα. Και έτσι δεν κάνουμε καμία ενέργεια ώστε να ευημερεί το σύνολο και να ευημερούν όλοι οι άνθρωποι και όλα τα δημιουργήματα. Γιατί νομίζουμε πως είναι θέμα τύχης, προκαθορισμένο εξ αρχής από το δημιουργό, το αν θα ευημερούμε. Έτσι δηλαδή γινόμαστε εγωιστές και ατομικιστές. Νομίζουμε ότι όλος ο αγώνας που πρέπει να κάνουμε από τη στιγμή που γεννιόμαστε είναι πώς να αποκτήσουμε υλικά και ευκαιρίες για τον εαυτό μας μόνο και για το μικρό κόσμο μας δηλαδή και για το άμεσο περιβάλλον μας και την προσωπική μας οικογένεια. Ενώ κανονικά θα έπρεπε να κάνουμε ενέργειες ώστε να ευημερεί το σύνολο της ευρύτερης οικογένειάς μας, δηλαδή όλοι οι άνθρωποι και οτιδήποτε υλικό και αόρατο που προέρχεται από τη δημιουργία. Η αυθονία, κύριε Κανελόπουλε, είναι δεδομένη για όλους ώστε να ευημερούν όλοι και όλα.
Κανένας δεν επιτρέπεται να σου τη δίνει με το σταγονόμετρο, γιατί έτσι καταργείται το δίκαιό σου, το δίκαιο της δημιουργίας σου και σου επιβάλλει ένα άλλο δίκαιο, το δίκαιο το δικό του, που είναι ξένο προς το δίκαιο της δικής σου ανθρώπινης φυσιολογίας σου, το οποίο σου διατυμπανίζει ότι ήρθες εδώ να ζήσεις με ίσες ευκαιρίες, ελεύθερα και δημοκρατικά και δίκαια, με αυθονία στα πάντα, επειδή αυτές είναι οι ανάγκες όλων, σύμφωνα με τη φυσιολογία μας. Άρα, γιατί να την χάνουν δηλαδή το μόνο μερικοί και όχι όλοι? Ποιος μας πήρε, κύριε Κανελόπουλε, αυτό το δίκαιο και γιατί του το δώσαμε? Κυρία Λαμπροπούλου, με αυτά που μας είπατε, πραγματικά σκεφτόμουν αυτή την ώρα ότι αυτή η τοποθέτηση της έννοιας ότι δεν υπάρχει τύχη και είναι κατασκευασμένη, δεν το είχα σκεφτεί, όπως φαντάζομαι και αρκετοί πολίτες. Αυτά ακριβώς που μας είπατε, αντιλαμβάνω πραγματικά. Όταν η δημιουργία είναι για όλους, η αυθονία στο άπειρο, και να την έχουν μερικοί. Άρα, υιοθετώ με αυτά που άκουσα την τοποθέτησή σας, ότι πράγματι είναι μια κατασκευασμένη έννοια, την οποία μέχρι στιγμής δεν το είχα σκεφτεί όπως ακριβώς μας το αναλύσατε. Δηλαδή, τύχη δεν υπάρχει στο σύμπαν. Δεν υφίσταται αυτή η λέξη. Άρα θέλετε να πείτε ότι είναι μια κούφια λέξη, ουσιαστικά ανύπαρκτη και ύπουλα κατασκευασμένη. Μα όπως έχει πει επανειλημμένος, κύριε Κανελόπουλε, και ο κύριος Αρτέμις Ώρας, ο αρχηγός μας του πολιτικού φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, άμα υπήρχε τύχη θα συγκρούονταν μεταξύ τους και οι πλανήτες. Όμως αυτό δεν συμβαίνει, γιατί όλα τα ουράνια σώματα έχει καθοριστεί νομοτελειακά το πώς θα κινούνται, σύμφωνα με την αρχή του αιτίου και του αιτιατού. Και όλα είναι τόσο νομοτελειακά, αρμονικά και τέλεια συντονισμένα, που όλα και τα πάντα αποδεικνύουν την άπειρη σοφία και συνεπώς την τελειότητα με την οποία έχουν δημιουργηθεί. Έτσι όπως τα έχει φτιάξει ο υπέρτατος νους, με άπειρη αυθονία προς όλα. Δεν υπάρχει τσιγκουνιά πουθενά στο σύμπαν και σε κάθε σύμπαν, γιατί δεν είναι ένα μόνο το σύμπαν. Για ποιον λόγο να υπάρχει στους ανθρώπους όμως? Άρα κάποιοι μας τη στέρισαν και βέβαια μας την πήραν για να μας ελέγχουν με τη λέξη τύχη και επιτυχία. Να μας βαράνε τον τέφι δηλαδή, με λίγα λόγια, αν μου επιτραπεί αυτή η έκφραση, και να χορεύουμε όπως θέλουν εκείνοι για να είμαστε ευτυχισμένοι. Μόνο όσοι δεχόμαστε βέβαια να χορέψουμε όπως θέλουν εκείνοι. Όπως έχουν γίνει τεράστιες business, κύριε Κανελόπουλε, αν μου επιτρέπετε να μιλάω έτσι, στον κόσμο, με αυτό το ύπουλο και ομολογουμένως ευφιέστατο τρίκ. Κόμματα, δόγματα και πάσης φύσεως μαντριά ζουν εις βάρος του ανθρώπου. Του πετάνε μερικά ξεροκόμματα τυχερά και τον ελέγχουν υποδουλωμένο στο μαντρί τους ο καθένας. Κυρία Λαμπροπούλου, στο σημείο αυτό να κάνουμε μια μικρή διακοπή, να δούμε κάτι που μας αφορά όλους μας και θα επανέλθουμε. Πολύ ευχαριστώς. Ήρθε η ώρα της αναγνώρισης. Ο Ελάνιος Κόσμος 600, πρώτη έκδοση. Ο ιερός κωδικός αριθμός και η δομή, η σύσταση του κόσμου 600. Το μοναδικό βιβλίο βιωματικής ανάλυσης που έχει γραφτεί για την ανθρωπότητα, για να καλύψει και να απαντήσει όλα τα κενά και τα ερωτήματα για τη δημιουργία του κόσμου. Τώρα ήρθε η ώρα. Ορίμασε ο καιρός να εμφανιστεί η ανάλυση και η διάσπαση του Ελάνιου Κόσμου 600, Αρτέμις Ώρας. Ένα βιβλίο μοίησης και αναγνώρισης της αλήθειας, γραμμένο κάτω από συνθήκες ομηρίας του ίδιου του δημιουργού, 13 Δεκεμβρίου 2018. Όλοι μπορούν να αναγνωρίσουν το μεγαλείο του κόσμου τους ως μοναδικό, αληθινό, δικό τους μεγαλείο, Αρτέμις Ώρας. Κάνε την παραγγελία σου τώρα και πάρε στα χέρια σου το βιβλίο «Ο Ελάνιος Κόσμος 600» με το δικό σου μικρότερο αριθμό σειράς που είναι μοναδικός από την πρώτη έκδοση. Παρήγγειλέ το στο www.kosmotheasi.com. Φίλες και φίλοι, επανερχόμαστε στην εκπομπή Υποψήφιοι Βουλευτές ΕΣΥ με την κυρία Λαμπροπούλου Κασάνδρα, υποψήφια βουλευτή του νομού Αργολίδας. Κυρία Λαμπροπούλου, για ποιο λόγο να φτιάξει κάτι μίζερο και ατελές αυτός ο υπέρτατος νους, αφού αποδεικνύεται από τα πάντα η απέραντη σοφία του? Κύριε Κανελόπουλε, θεωρώ ότι είναι προσβλητικό και μόνο να σκεφτόμαστε κάτι τέτοιο.
Μικρόνοιοι είμαστε εμείς που αποδίδουμε τέτοια ποταπότητα και μιζέρια στο δημιουργό νου των πάντων. Οποιαδήποτε δυσλειτουργία βλέπουμε, κύριε Κανελόπουλε, στη φύση, είναι αποτέλεσμα αυτής της αποστατικής νοοτροπίας των ανθρώπων, που παρεμβαίνοντας μίζερα, δίνοντας τυχερά μερίδια και αφαιρώντας ή στερώντας από αλλού την άπειρη αυθονία, έκοψαν, αλλίωσαν και σακάτεψαν μέρη της αρχικής δημιουργίας. Και η δική μας τονερή παρέμβαση, αυτή ακριβώς, είναι αυτό που ονομάζουμε τύχη και ατυχία. Δηλαδή, λέμε, παραδείγματος χάριν, αυτός είχε την ατυχία να γεννηθεί φτωχός ή άρρωστος. Μα αυτό είναι μια δική μας αποστατική παρέμβαση στο περιβάλλον που εμείς με τη μίζερη νοοτροπία της τύχης και της ατυχίας το παράξαμε. Καθώς προδώσαμε και προσχοληθήκαμε σε καθεστωτικές πρακτικές με άνωο τρόπο, επειδή έτσι μας έπεισαν, επειδή δεν ερευνούμε ποτέ το λογικό και το αληθινό και το υπαρκτό, που αυτή η νοοτροπία της τύχης μας την πέρασε το καθεστώς για να μας έχει ως ζητιάνους δικούς του, να ζητάμε ένα ξεροκόμματο από αυτούς, από τα κόμματά τους, από τα ιερατεία τους, να μας ελέγχει, να μας διατηρεί μαντρωμένους σε διάφορα μαντριά, ώστε να είμαστε εξαρτημένοι από αυτό το αποστατικό σύστημα που έχει φέρει σε κατάπτωση πια σε τόσο μεγάλο βαθμό τα πάντα, που τώρα πια και με έπαρση μάλιστα υποστηρίζουμε πως όντως ο δημιουργός μας έχει στερήσει την ίση ευκαιρία στην αυθονία και συνεπώς πιστεύουμε πως δεν είμαστε τυχεροί και προσπαθούμε να αποκτήσουμε τύχη και παρακαλάμε και ευχόμαστε και ελπίζουμε πως κάτι θα τύχουμε κι εμείς, αν είμαστε τυχεροί ή αν πράξουμε όπως θέλει το καθεστώς για να προκαλέσουμε την τύχη μας. Άρα όλες αυτές οι λέξεις, τύχη, πίστη, ευχή, ελπίδα, ευτυχία, είναι εντελώς αποστατικά κατασκευάσματα. Λέξεις ανύπαρκτες στη δημιουργία, αλλά κατασκευασμένες εκ του πονηρού, ώστε να σε εγκλωβίζουν σε ένα μάτριξ, όπου δεν σε αφήνει να βγεις στο φως και να δεις την άπειρη αυθονία που έχει δοθεί στα πάντα και που υπάρχει εκεί έξω στο φως της αλήθειας και σε περιμένει να αναγνωρίσεις την απέραντη άπειρη αλήθεια της αυθονίας σου. Κυρία Λαμπροπούλου, με ποιο μηχανισμό σε ελέγχουν με τη λέξη τύχη και ευτυχία? Με την ανασφάλεια κυρίως και με τον φόβο ότι η δημιουργία δεν θα σε επιβραβεύσει για κάτι κακό, που φέρει, για κάτι που έχεις κάνει δηλαδή, που το φέρεις από γεννησιμιού σου επάνω σου και είναι κακό και νομίζεις ότι δεν είσαι τυχερός. Σε έχουν πείσει πως είναι δεδομένο ότι ίσως να στερηθείς και την ελευθερία σου, την υγεία σου, το σπίτι σου, τον αέρα που αναπνέεις, τα χρήματά σου, την καλοπέρασή σου και συνεπώς θα πρέπει να φοβάσαι διαρκώς και να νομίζεις ότι αν δεν κάνεις αυτό που σου υποβάλλει το σύστημα μέσα στο οποίο ζεις, δεν θα τύχεις κάτι καλό. Είτε γιατί δεν έπραξες όπως σου είπαν, σαν καλό πυθύνιο ανθρωπάκι βέβαια, είτε γιατί είσαι δίθεν ακαμάτης, είτε γιατί δεν είσαι έξυπνος και ικανός, με τις προδιαγραφές του καθεστώτος βέβαια, είτε γιατί είσαι άτυχος, επειδή το σύμπαν δεν σε θέλει για κάποιο λόγο, έτσι νομίζεις, γιατί δεν είσαι καλός άνθρωπος, και δεν κάνεις αυτά που σου υποβάλλει με 1002 τρόπους το ιδεολογικό μαντρί και τα μαντριά στα οποία βρίσκεσαι. Άρα, κυρία Λαμπροπούλου, αυτό που μας λέτε είναι πως τελικά η λέξη ευτυχία είναι άκυρη και εκ του πονηρού κατασκευασμένη. Αλλά αν είναι άκυρη, τότε ποια άλλη λέξη μπορούμε να βάλουμε στη θέση της για να συνεννοηθούμε όταν μιλάμε μεταξύ μας? Εδώ τώρα λοιπόν έρχεται η λέξη ευδαιμονία να αντικαταστήσει την ευτυχία και να βάλει τα πράγματα στην ορθότητά τους, κύριε Κανελόπουλε. Η ευδαιμονία είναι λέξη που αφορά και απευθύνεται στο σύνολο. Είναι συλλογική έννοια. Αποτελείται από το όπως είπαμε, το δίκαιο και τη λέξη δαίμον, που πολλές φορές έχουμε ακούσει, ας πούμε, τη φράση ότι αυτός είναι, λέει, δαιμόνιος άνθρωπος. Σίγουρα θα το έχετε ακούσει, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, εννοούμε δραστήριος, έξυπνος, ευφυής, ότι έχει πρωτότυπες ιδέες, ότι είναι οξυδερκής και πολυμήχανος. Άρα, δαιμόνιος είναι πραγματικά ο αληθινός άνθρωπος που έχει έλευση από τη δημιουργία, γιατί νόηση και ιδέες και δημιουργικότητα έχει μόνο η δημιουργία. Είναι δημιουργικές έννοιες όλες αυτές. Άρα, ο αληθινός άνθρωπος είναι πραγματικά και πρέπει να είναι δαιμόνιος.
να διέπεται δηλαδή από αυτά τα χαρακτηριστικά. Όμως το καθεστώς σκόπιμα έδωσε μια χρειά αρνητική στη λέξη δαιμόνιος για να στιγματίσει τον ίδιο τον άνθρωπο και ονόμασε πανούργους και δόλιους τους δαιμόνιους, δηλαδή τους ανθρώπους, και τη λέξη δαίμον βέβαια. Η αληθινή έννοια όμως που αποδεικνύεται πως ακόμα και σήμερα τη χρησιμοποιούμε με την κανονική της χρειά είναι αυτή που σας ανέφερα πρωτήτερα, ο ξυδερκής, ο πολυμήχανος, ο δημιουργικός. Άρα, ευδαιμονία είναι να έχεις όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, να είσαι άνθρωπος και να έχεις το δίκαιο του ανθρώπου, να το διαχειρίζεσαι εσύ ο άνθρωπος δηλαδή. Άρα, τότε θα έχεις ευδαιμονία. Επειδή όταν διαχειρίζεσαι το αληθινό σου δίκαιο, αυτό γίνεται συλλογικά. Γιατί το αληθινό ανθρώπινο δίκαιο αφορά όλους. Άρα η ευδαιμονία είναι μια συλλογική υπόθεση και έννοια και έρχεται σε πλήρη αντιδιαστολή με την έννοια της ευτυχίας. Κυρία Λαμπροπούλου, επειδή δεν μας επιτρέπει άλλο χρόνος για να συνεχίσουμε την εκπομπή μας, θα σας καλέσω σε μια επόμενη εκπομπή ακριβώς για να δώσετε συνέχεια και να ολοκληρώσετε με αυτές τις δύο έννοιες και πώς συνδέονται με την υγεία. Σας ευχαριστώ που είσαστε μαζί μας. Θα είσαστε καλεσμένοι μας στην αμέσως επόμενη εκπομπή. Ωραία, ωραία. Καλή σας νύχτα. Φίλες και φίλοι, στην επόμενη εκπομπή μαζί μας καλεσμένη πάλι η κυρία Λαμπροπούλου για να μας αναλύσει περισσότερο το ενδιαφέρον αυτό θέμα που συζητάμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.